Νομίζω ότι κάποιες ζαβολιές δεν υπόθηκαν στο βιβλίο και έχει πολλά ακόμα πράγματα να πει και να μας μεταφέρει. Μπορεί να είναι μια δεύτερη έκδοση. Κύριε Καφούσκη, κάτι εκεί με το νερό που παίρνατε στα πηγάδια, κάτι γινόταν τότε. Κάποιες ζαβολιές κάνατε. Α, εντάξει. Κάνατε εσείς. Στη δεκαετία του 50, το 55 και έπειτα που θυμάμαι εγώ, και αργότερα μέχρι την δικτατορία περίπου, ο σεισμός είχε νερό από 4-5 βρύσες. Το νερό δεν έτρεχε συνέχεια όλη την ημέρα, παρά 2 ώρες το μεσημέρι, κάποιο συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. 2 με 4. Οι νοικοκυρές λοιπόν τοποθετούσαν τους ντερεκέδες ή τα δοχεία τους με τη σειρά για να διατηρηθεί η σειρά αυτή. Πολλά από τα παιδιά τα προσφυγόπουλα, που καλά παιδιά στα διδυτικά, πήγαιναν και άλλαζαν τη σειρά, το ντερεκέδο, για να παρακολουθήσουν μετά τον καυγά που θα γινόταν μεταξύ των δικτατορικών. Θέλω όμως να τονίσω κάτι άλλο που είναι σημαντικό πέρα από το κωμικό στοιχείο. Μου έκανε εντύπωση στο διάβασμα του βιβλίου του Γιάννη ότι οι γονείς του ή το περιβάλλον του δεν αναφέρθηκε ποτέ στη χρονική περίοδο της μικρασιατικής καταστροφής. Η εξήγηση που δίνει ο Γιάννης είναι ότι δεν ήθελαν να μεταφέρουν αυτόν τον πόνο στα παιδιά. Η μητέρα του βέβαια δεν την έζησε αυτή, δεν είχε αυτό το βίωμα γιατί γεννήθηκε εδώ και ο πατέρας του. Η δική μου μητέρα που ήρθε εδώ 7 χρονών, αλλά και το περιβάλλον των δικών μου, των γειτόνων μου, είχε την τάση να περιγράφει αυτά που βίωσε κατά το φευγιό τους. Θυμάμαι δε χαρακτηριστικά τα λόγια της μητέρας μου ότι όταν τους ήρθε η διαταγή ότι μέσα σε λίγες ώρες πρέπει να φύγουν, άνοιξαν λέει τους στάβλους και ελευθέρωσαν τα ζώα. Άφησαν τις αποθήκες με τα στάρια, τα διάφορα προϊόντα που είχαν έτσι όπως ήσανε. Ο παππούς μου σε ένα σακίδιο έβαλε μερικά πρόχειρα ρούχα γιατί συνόδευε τη γιαγιά και 4 παιδιά και στο άλλο χέρι ένα εικόνισμα. Αυτά τα βιώματα τα έζησαν πάρα πολλοί όσοι είχαν κάποια ηλικία από 6-7 χρονών και έπειτα που μπορούν να θυμώνται. Και είχαν την ανάγκη ίσως να τη μεταφέρουν και σε εμάς. Εγώ μικρό παιδί τότε έλεγα: «Ωραία, μάνα, μην με ζαλίζεις με τα δικά σου τα προβλήματα». Εκ των υστέρων, όταν μεγάλωσα, την είχα χάσει πλέον για να μου δώσει άλλες πληροφορίες. Υπάρχει λοιπόν μια διαφοροποίηση στην περιγραφή των βιωμάτων που εξαρτάται βέβαια από το τι έζησε ο καθένας και από το τι ανάγκη είχε να την περιγράψει ή μη στους απογόνους. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Καφούσκη.